Ένα όμορφο και καλό μεσημέρι σε όλους τους φίλους της θετικής δοπαμίνης. Καλό μεσημέρι, καλησπέρα, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα θα συνεχίσουμε με το 20ο κεφάλαιο της ιστορίας του τελευταίου μας δράκου. Της ιστορίας που σας είχα υποσχεθεί ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ, καθώς εμπεριέχει πάρα πολλά μυθολογικά και πάρα πολλά μυστικιστικά στοιχεία και πιστεύω ότι μέχρι σήμερα όσοι από εσάς την έχετε παρακολουθήσει έχετε μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένοι, και όσοι από εσάς δεν την έχετε δει υπάρχουν όλα τα βίντεο ανοιχτά από το πρώτο μέχρι το 19ο κεφάλαιο μέχρι στιγμής στο κανάλι, και πιστεύω ότι είναι ό,τι πρέπει για ηλικίες από 6 μέχρι 96, αλλά από εκεί και πέρα πιστεύω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο το αφήνω καθαρά πάνω σας. Τώρα, να σας υπενθυμίσω ότι εδώ η παρέα μας βρίσκεται στα όρια περίπου της λεγόμενης ανατολικής γέφυρας, όπου θέλουν να περάσουν απέναντι οι φίλοι μας, προκειμένου ο Γκάρ να πει κάποια πράγματα στον Ρίου και συγκεκριμένα να του δείξει κάποια πράγματα που έχουν συμβεί στο παρελθόν και αφορούν τόσο αυτόν όσο φυσικά και την προϊστορία των δράκων, τι απέγιναν δηλαδή. Εκεί θα το αποκαλύψει λοιπόν ο Γκάρ κάποιες πραγματικά συγκλονιστικές αλήθειες. Τώρα, να υπενθυμίσω ότι στα προηγούμενα επεισόδια είχαμε δει ότι οι φίλοι μας είχαν πάρει μέρος στο λεγόμενο Contest of Champions, τον διαγωνισμό των πρωταθλητών. Αν θυμόσαστε, έχασαν από τον Γκάρ, ο οποίος ήταν βασικός αντίπαλος, και ο Γκάρ είχε ζητήσει από τα αδέρφια ουσιαστικά της μαφίας, έτσι, του παιχνιδιού, τον Μπάλιο και τον Σάντερ, είχε ζητήσει ως τρόπαιο ουσιαστικά την παρέα του Ρίου, της Νίνα και την Μόμο. Είδαμε ότι ο Μπάλιο και ο Σάντερ αρνήθηκαν, έτσι, τα πήραν στο κρανίο, και τελικά βέβαια έγινε το θέλημα του Γκάρ. Όμως ο Μπάλιο και ο Σάντερ δεν το ξέχασαν αυτό, τους περίμεναν στο πέρασμα του Μαέκης, τους είχαν στήσει ουσιαστικά μια παγίδα. Εκεί ο Γκάρ αφόπλησε και εξουδετερώσε μόνος του μια παρέα, έτσι, από γκάνγκστερς, και στη συνέχεια ο Μπάλιο και ο Σάντερ έγιναν ένωσαν δηλαδή τις δυνάμεις τους και προσπάθησαν να τα βάλουν με τον Ρίου, τον Γκάρ και την Νίνα, αλλά όπως είδαμε η παρέα κατάφερε και τους κέρδισε. Σήμερα βρισκόμαστε, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, στις λεγόμενες ανατολικές χώρες. Βασικά είμαστε στην γέφυρα που οδηγεί στις ανατολικές χώρες, και εκεί πέρα νομίζω ότι θα ξεδιπλωθεί ακόμα πιο όμορφα και ωραία η ιστορία του τελευταίου δράκου. Πάμε λοιπόν στην πρώτη σκηνή, όπου έχουν φτάσει στα όρια και υπάρχουν φρουροί. Και μιλάει ο Γκάρ και λέει το εξής: μόλις φτάσουμε εδώ θα είμαστε στις ανατολικές χώρες. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε πρόβλημα με τα διαβατήριά μας, αλλά θυμίζω τα διαβατήρια τα παρέλαβαν από το παλάτι της Βίντια, από τον πατέρα της πριγκίπισσας Νίνα. Έτσι, οι φίλοι μας. Μπορεί να έχουμε, λέει, πρόβλημα με τη σύντροφό μας, λέει, την δραπέτισσα, την πριγκίπισσα, την Νίνα, καθώς όπως είχαμε αναφέρει σε προηγούμενη μας εκπομπή, η Νίνα ουσιαστικά δραπέτευσε από το παλάτι της και βρίσκεται εδώ πέρα τώρα παρά την θέληση του βασιλιά και της βασίλισσας. Η παρέα λοιπόν πλησιάζει την πύλη η οποία οδηγεί στις ανατολικές χώρες, και είναι ακριβώς αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας, με τους δύο τους φρουρούς οι οποίοι έχουν κλείσει ουσιαστικά την είσοδο στον Γκάρ. «Διαβατήριο παρακαλώ», λέει ο φρουρός. «Όλα δείχνουν να είναι εντάξει αφού τα τσέκαρε». Πετάγεται όμως ένας φρουρός και λέει: «Πριγκίπισσα Νίνα, μήπως είστε εσείς?» «Με συγχωρείτε, αλλά ποια είναι αυτή η νεαρή κυρία?» είπε ένας φρουρός. «Είναι η κόρη μου», απάντησε ο Γκάρ. «Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Έγινε κάτι λάθος? Συμβαίνει κάτι?» Κόρη σας, λέγοντας κόρη εννοείς ότι είναι το παιδί σου, σωστά?» «Υπάρχει άλλο νόημα που δεν ξέρω?» απάντησε ο Γκάρ. Φρουρός: «Λοιπόν, τώρα που το αναφέρεις, υποθέτω ότι πήρε από τον πατέρα της, εννοώ τη μητέρα της». «Ναι, όντως, έχετε πολύ όμορφη κόρη». «Συγγνώμη για την ενόχληση, κύριε Γκάρ. Παρακαλώ πολύ, συνεχίστε τον δρόμο σας και περάστε την γέφυρα».
Σκηνή δεύτερη, όπου βρισκόμαστε περίπου στην μέση της γέφυρας. Και είναι αυτή εδώ η σκηνή όπου οι φίλοι μας ετοιμάζονται να περάσουν απέναντι στις ανατολικές χώρες. Ουφ! Παραλίγο να μας καταλάβουν οι φρουροί, είπε η Νίνα. Ευχαριστώ, Γκάρ, που με κάλυψες. Έχω ακούσει ότι ο Ρίου σε έχει σώσει αρκετές φορές, πριγκίπισσα, της είπε ο Γκάρ. Σκέφτηκα λοιπόν ότι ίσως χρειαστεί να πείσεις τον Ρίου να χρησιμοποιήσει και αυτός την δύναμή του με τη σειρά του. Γιατί τελικά, αν δεν είναι σε θέση να χρησιμοποιήσει τη δύναμή του, απλώς χάνουμε χρόνο, να ξέρεις, πριγκίπισσα. Προφανώς υπονοώντας κάτι που σε αυτή τη φάση μόνο ο ίδιος ο Γκάρ ήξερε τι ακριβώς υπονοεί. Και συνεχίζουμε. Ο Γκάρ περνάει μόνος του απέναντι και η Νίνα μένει λίγα μέτρα πίσω με τον Ρίου. Ρίου, να σε κάνω μια ερώτηση. Χρησιμοποιείς τις δυνάμεις σου μόνο και μόνο εξαιτίας μου, προκειμένου να με προστατεύσεις? Αν είναι αλήθεια, τότε θέλω να γίνω πιο δυνατή. Θέλω να μάθω να παλεύω σαν εσένα. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσεις τις δυνάμεις σου και δεν θα ξαναμπλέξεις πια εξαιτίας της χρήσης του μόνο και μόνο για να σώνεις εμένα. Σωστά? Και λέγοντας αυτά, η παρέα διασχίζει τη γέφυρα, περνάει απέναντι και φτάνει στις ανατολικές χώρες και πιο συγκεκριμένα φτάνει σε μια πόλη, παύλα λιμάνι, που λέγεται Ράπαλα. Ράπαλα. Εκεί λοιπόν στην Ράπαλα θα συνεχιστεί το ταξίδι τους, θα γνωρίσουμε νέα πρόσωπα και νέους χαρακτήρες και νέα άτομα και θα ανανεώσουμε φυσικά το ραντεβού μας για τα επόμενα επεισόδια. Σε όσους από εσάς αρέσει αυτή η ιστορία, κάντε like για να μπορέσει ο αλγόριθμος να προτείνει και τις επόμενες εκπομπές. Αυτά από μένα, εύχομαι καλή συνέχεια σε όλους και σας περιμένω στο 21ο κεφάλαιο, όπου θα έχουμε την άφιξη στην Ράπαλα. Καλό μεσημέρι σε όλους. Γεια σας.